Λενάρα, καλημέρα. Να πάμε, δεν μας αφήνεις. Καλημέρα. Τι έγινε? Λοιπόν, φεύγω διακοπές. Και καλά κάνεις. Και θέλω καθαριστικά. Α, Για το δωμάτιο. Τι έχει? είσαι λίγο ψυχαναγκαστική σαν και εμένα, Είναι. Και για όλους εσάς που είστε ψυχαναγκαστικοί σαν και εμάς, λοιπόν, σου έχω αντιβακτηριδιακό σπρέι να ψεκάζεις επιφάνειες που θέλεις, όχι ότι δεν καθαρίζουν στα δωμάτια εκεί. Α, είναι και χωρίς Επειδή χλώρι. εδώ είναι το μυαλό, παπί και χλωρίνη και πάρε και μια σακούλα από εδώ πέρα για να τα βάλεις μέσα, να μην σου ανοίξουνε, σου λερώσουν τα ρούχα, δεν μπορούμε μετά να βγούμε φωτογραφίες και να αποκτήσουμε και τις καρδούλες που θέλουμε. Εννοείται. Ξέρεις τι θέλω? Έχεις ένα πολύ ωραίο καθαριστικό. Μυρίζει υπέροχα. Τσικλόφουσκα. Ναι. Έχει συμπερίσει και μυρίζει όλο το σπίτι. Δεν υπάρχει τσικλόφουσκα. Όπως το βολάει. Πιο πολύ και από σένα. Χαρτοπλάστ, Βαλμά Βασιλική, Φερίας 8, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 534 394. Πίσω από τη Φράγκο! Bye!